Αυτό θα το βεβαιώσει ο κύριος. Λοιπόν, Χριστέ μου, εδώ ο κύριος εδώ μου λέει αν έχω σεξουαλικές επαφές. Μου επιτρέπεις, Χριστέ μου, να απαντήσω? Τι πράγματα είναι αυτά, ρε, τι πράγματα είναι αυτά, ρε. Άντε πήγε από εκεί, ρε, που προσεύχεσαι. Δηλαδή είναι απαράδεκτη κατάσταση δημοσίως να ακούμε αυτά τα πράγματα. Γυναίκα του διαβόλου μη μιλάτε. Θα ρωτήσω τον Ιησού Χριστό εάν μου επιτρέπει να απαντήσω. Λοιπόν, γυναίκα του διαβόλου μη μιλάτε. Γυναίκα του διαβόλου μη μιλάτε. Λουκά του διαβόλου μη μιλάτε. Δήμαρτον, ειρήνη μου αδέρφια. Ζωντανά στο στούντιο να μιλάς με τον Χριστό. Αν είναι δυνατόν δηλαδή. Ποιος επιστεύει, ποιος επιστεύει. Λοιπόν, σαλιάρα είναι. Θα ρωτήσω τον Ιησού Χριστό, γυναίκα του διαβόλου. Γυναίκα του διαβόλου. Η καταραμένη Λουκά είναι αυτή, η καταραμένη Λουκά. Θα ρωτήσετε σήμερα γυναίκα του διαβόλου. Γυναίκα του διαβόλου. Λουκά του διαβόλου. Ένας απατεώνας. Θα ρωτήσετε γυναίκα του διαβόλου στο νοσοκομείο. Θα σας πω Λοιπόν, να ρωτήσω τον Ιησού Χριστό, η γυναίκα του διαβόλου να μην μιλάει. Διάβολοι μην μιλάτε. Δαιμόνια μην μιλάτε. Μην μιλάτε δαιμόνια. Λοιπόν, Χριστέ μου, αυτή εδώ πέρα η γυναίκα του διαβόλου ένα χρόνο να είναι άρρωστη. Το πρώτο, αυτή η γυναίκα του διαβόλου. Το πρώτο, Χριστέ μου, ένα χρόνο να είναι άρρωστη. Αυτή η γυναίκα του Λουκά που παρασένει τη χριστιανή, από σήμερα θα είναι άρρωστη, Χριστέ μου. Τώρα για την ερώτηση με ρωτάνε οι άνθρωποι εδώ, εάν για σεξουαλικές επαφές. Να απαντήσω, Χριστέ μου, όχι. Να απαντήσω. Όχι, μου λέει. Είσαστε μάρτυρας. Ο κύριος είναι μάρτυρας.